έρχεται την Παρασκευή 18 Μαρτίου και ώρα 6 το απόγευμα. Ο DJ της θρυλικής δίσκο Μπαρμπαρέλα Πέτρος Μπρατάκος στα στούντιο του Radio Sun. Ο Νίκος Χριστόπουλος και η εκπομπή Disco Cafe φιλοξενούν τον άνθρωπο που πέρασε ανεπανάληπτες στιγμές ψυχαγωγώντας χιλιάδες κόσμο στη δισκοτέκ που τόσο αγαπήσαμε. Μια κουβέντα εφόλης της ύλης για τα 70s, 80s και 90s με πολλή μουσική. Σας περιμένω όλους την Παρασκευή 18 Μαρτίου στις 6 το απόγευμα στο καλύτερο ιντερνετικό ραδιόφωνο της πόλης radiosun.gr να περάσουμε μαζί ένα αξέχαστο 2ωρο.